ξαντιάσαν το κουκλάκι. Βασιλική σου όμορφη, ξαντιάσαν το κουκλάκι. Πώς έκανες απόφαση και πήρες το φαρμάκι. Πώς έκανες απόφαση και πήρες το φαρμάκι. Το φαρμάκι το κάνα ωραία λεμονάδα. Εγώ το φαρμάκι το κάνα ωραία λεμονάδα. Το σηκώνα και το πίνα με το συνοστιμάδα. Το σηκώνα και το πίνα με το συνοστιμάδα. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία της Φυτιάς, όπου σε λίγο, σε μισή ώρα, θα αναβιώσει το έθιμο το κάψιμο των κέδρων. Είναι μια υπέροχη βραδιά, είναι ένα έθιμο που κάθε χρόνο εδώ στην Φυτιά αναβιώνει αυτό το έθιμο. Καλύτερα και περισσότερα μπορούν να μας πούν οι δύο πρόεδροι, ο πρόεδρος της κοινότητας Φυτιάς, ο κύριος Αγγέλου, και ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Φυτιάς, ο κύριος Βίζας. Κύριε Αγγέλο, σήμερα η Φυτιά έχει την τιμητική της. Πράγματι έχουμε την τιμητική. Γιορτάζουμε το άναμα των κέδρων, το οποίο είναι από αρχαιοτότων χρόνων. Το άναμα των κέδρων συμβολίζει ότι ανάβουμε τη φωτιά για να ζεσταθεί ο Χριστός, ο οποίος γεννιέται, και να βρει τη ζέστη του και την θαλπορή του. Όπως βλέπετε δεν το βλέπετε βέβαια, έχουμε πολύ κόσμο, πάντα έχει επιτυχία αυτό το έθιμο. Από καιρό, από μέρες, τα παιδιά παλαιότερα του σχολείου, το οποίο δεν έχουμε σήμερα, πηγαίναν και κόβαν τα κέδρα. Φέτος βέβαια και τα τελευταία χρόνια αυτό το κάνει ο σύλλογος, και ο οποίος και συντηρεί αυτό το έθιμο πιο πολύ ο σύλλογος παρά η κοινότητα. Σε συνεργασία δηλαδή. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, υγεία, ευτυχία, με το καλό να μας βρει η γέννηση του Χριστού. Λοιπόν, να περάσουμε και στον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου, στον κύριο Βίζα, ένα νέο άνθρωπο, ο οποίος δίνει ψυχή και σώματι, όπως όλη η νεολαία της Φυτιάς, για αυτό το έθιμο, το οποίο νομίζω στην πορεία οι κάμερες της εκπομπής Αριάννη στην Ελλάδα θα δείξουν ότι αξίζει τον κόπο εμείς και οι νεότεροι αντάμα να μπορέσουμε να συνθέσουμε και να κρατήσουμε ζωντανές αυτές τις αξίες που έχουν να κάνουν με την αξιοπρέπεια, τη συνεργασία, την αλληλεγγύη. Κύριε Βίζα. Και εγώ από μέρος μου εύχομαι σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά, καλές γιορτές, με υγεία, χαρά. Πραγματικά αυτό το έθιμο εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως έλεγαν και οι παλαιότεροι, το θυμούνται και αυτοί από τους παππούδες τους. Είναι ένα έθιμο το οποίο κρατάει στις ρίζες αυτού του χωριού, θα λέγαμε, όχι μόνο των ανθρώπων, αυτού του χωριού. Θα καλούσα όλο τον κόσμο τις χρονιές που μας έρχονται, όποιος μπορεί να έρχεται να το ζήσει, είναι κάτι ωραίο. Ο Σύλλογος από την πλευρά του με τις γυναίκες του χωριού πραγματοποιεί ένα μπουφέ με παραδοσιακά εδέσματα, γλυκά, πίτες, νηστίσιμα όλα λόγω των ημερών, και προσπαθούμε με το κρασί τσίπουρο που είναι άφθονο και μοιράζεται δωρεάν στον κόσμο, μαζί με τα γλυκά να κρατήσουμε τον κόσμο εδώ και όλοι να περάσουμε ωραία και καλά. Συγχαρητήρια πολλά, θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια. Θα δούμε, φίλες και φίλοι της εκπομπής, το πόσο ωραία πράγματα παράγονται όταν ο ελληνισμός θέλει. Όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, αυτό το έθιμο έρχεται από πολύ παλιά, και επειδή ο ελληνισμός πέρασε κακουχίες και πολέμους, σήμερα αυτή η εκδήλωση θα στείλει το δικό της μήνυμα. Το άναμα των κέδρων
θέλει και χαρακτηρίζει ότι όλες οι στεναχώριες και οι κακοτοπιές της χρονιάς που γεννήθηκε θέλουν να καούν. Και η λαμπερή φλόγα που θα βγει σε λίγο, που θα παρατηρήσουμε μέσα από τις κάμερες της εκπομπής, οι ευχές που θα έρθουν μέσα από τον κόσμο είναι ότι η καινούρια χρονιά που θα γεννηθεί σε συνάρτηση με τη γέννηση του Θεανθρώπου θα μπορέσει να στείλει ένα μήνυμα και μια ευχή ότι να είναι πιο λαμπερή, να είναι μια χρονιά ελπίδας, αγάπης, συνεργασίας και αλληλεγγύης. Χρόνια πολλά σε όλους. Μείνετε συντονισμένοι στο Πέλα TV και στην εκπομπή Σεριάννη στην Ελλάδα. Σε λίγο θα δούμε το πόσο ωραία πράγματα έχουν δημιουργήσει οι άνθρωποι της Φυτιάς. Και θα δείξουμε, πριν γίνει η επίσημη έναρξη της εκδήλωσης αυτής, με πόσο μεράκι οι γυναίκες της Φυτιάς μαγείρεψαν και νηστίσιμα και φαγητά και γλυκίσματα για να προσφέρουν στους καλεσμένους σήμερα τα εδέσματα αυτά. Η Έλσα Αγγέλου όμως είναι η καταλληλότερη να μας πει. Έλσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις γυναίκες του χωριού που ετοίμασαν όλον αυτό το μπουφέ με τα νηστίσιμα εδέσματα, τα παραδοσιακά, για να τα φάει όλος ο κόσμος που μας τιμάει κάθε χρόνο με την παρουσία του εδώ. Φέτος έχει και πάρα πολύ ωραία βραδιά και έχει πάρα πολύ κόσμο. Αυτό που μας άφησαν οι παλιοί προσπαθούμε να το διατηρήσουμε όσο γίνεται καλύτερα. Τα παιδιά του συλλόγου βοηθάνε πάρα πολύ σε όλο αυτό που γίνεται και θα τα δείτε σε λίγο όλα αυτά που και θα τα δοκιμάσετε κιόλας. Καλά να περάσουμε, καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά και καλή χρονιά, με υγεία.
Στη σημερινή εκδήλωση παρόν και ο Δήμαρχος Βέρειας, ο κύριος Βοριατζίδης. Κύριε Βοριατζίδη, σήμερα στη Φυτιά, λίγες ώρες πριν τη γέννηση του Θεανθρώπου, αναβιώνει ένα παμπάλιο έθιμο, το κάψιμο των κέδρων, και νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός. Θα θέλαμε μέσα από την εκπομπή μας να στείλετε τις δικές σας ευχές. Εγώ δεν θα σταθώ τόσο στο πολιτιστικό γεγονός, όσο στο τι σημαίνει αυτή η φωτιά σήμερα. Εύχομαι λοιπόν η ζεστασιά της φωτιάς να είναι για όλο τον κόσμο και να ζεσταίνει όλο τον κόσμο, και το φως που δίνει να φωτίσει τους κυβερνώντες, τους σημερινούς, τους αυριανούς, όποιοι και αν είναι αυτοί, να δουλέψουν για το καλό της χώρας μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.
Μαράκι, από πού το παίρνουν? Δεν πήρα. Πρέπει από εδώ. Από εδώ, ναι. Πολύγκα και ο Χριστός γεννιέται. Χρόνια πολλά. Ελάτε εδώ. Πάρτε το πανέρι προς τα εκεί να πάρουμε. Κόλλητα πάπου, κόλλητα. Όχι πάπου. Έλα, την πόρτα, την πόρτα. Ανοίξουμε την πόρτα. Ναι. Κόλλητα, κόλλητα και Χριστός γεννιέται. Και βαπτίζεται στους ουρανούς επάνω το μέλιτρον οι άρχοντες και τα χέρια στους Άγιους και τα χέρια στα λάγματα μπροστά στον Άγιο Γιάννη και του χρόνου. Το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού είχα χρόνια να ζήσει και του χρόνου. Χάλια που καλά γιονίσει. Θέλουμε τα αφεντικό. Όλοι. Σωτήρης, να τα πούμε. Να τα πούμε. Να τα πούμε. Κόλλητα, κόλλητα και Χριστός γεννιέται. Γεννιέται και βαπτίζεται στους ουρανούς επάνω το μέλιτρον οι άρχοντες και τα χέρια στους Άγιους και τα χέρια στα λάγματα μπροστά στον Άγιο Γιάννη του χρόνου. Αυτό το μαγαζί που είχαμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού 1000 χρόνια να ζήσει και του χρόνου. Να τα πούμε! Να τα πείτε! Κόλλητα! Κόλλητα! Και Χριστός γεννιέται! Γεννιέται και βαπτίζεται στους ουρανούς επάνω το μέλιτρον οι άρχοντες και τα χέρια στους Άγιους και τα χέρια στα λάγματα μπροστά στον Άγιο Γιάννη. Αυτό το μαγαζί που είχαμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού 1000 χρόνια να ζήσει. Χρόνου! Χρόνια πολλά και καλά. Ποιον το δίνω? Όχι Λίντα, όχι Λίντα. Στα παιδιά, στα παιδιά. Θα τα μοιραστείτε.